Είμαι ο Φίβος και σήμερα θα σας κάνω ένα πολύ ωραίο βίντεο Minecraft. Πριν αρχίσω καταρχήν θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη, γιατί ο λόγος που σας ζητάω συγγνώμη είναι πως είχα ένα κανάλι, το Φίβος Γιόλο, όπως το ξέρετε, όπου έκανα εκεί πολλά βίντεο και έβλεπα ότι σας άρεσαν πάρα πολύ. Ο λόγος που τα σταμάτησα όμως ήταν πως έχασα το κανάλι μου, κάποιος μου έκλεψε το email, δεν ξέρω τι είναι και δεν μπορώ να έχω πρόσβαση. Οπότε φτιάχνω αυτό το καινούριο κανάλι τώρα, για να μπορείτε να βλέπετε βίντεο Minecraft. Πώς το ευχαριστούσα κιόλας. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να επιβιώσετε την πρώτη μέρα, το πρώτο βράδυ. Καταρχήν το πρώτο που πρέπει να βρει ο παίκτης είναι ξύλα. Είναι αυτό εδώ. Πιέζετε πάνω και χτυπάτε. Κάτι που θα παρατηρήσατε, κάτω-κάτω υπάρχει μια μπάρα όπου δείχνει τα πράγματά σας. Μαζί με αυτό το ξύλο έχω 2 κομμάτια ξύλου, βλέπετε. Βλέπετε το ξύλο εκεί κάτω και συμβολίζει το ξύλο αυτό το πράγμα. Για το πρώτο βράδυ πρέπει να βρείτε 11 με 21 κομμάτια. Καλύτερα να είναι ανάμεσα εκεί, είναι πιο ασφαλές. Πάνω αριστερά υπάρχουν 1, 2, 3, 4, 10 καρδούλες, όπου δείχνει τη ζωή σας, και πάνω δεξιά είναι το φαγητό σας, όσο πεινάτε και όσο δεν πεινάτε. Έχουμε μαζέψει ήδη 9 ξύλα. Και άλλα πολλά πράγματα. Δεν θα βάλαμε να συναντήσουμε. Ειδικά το βράδυ. Έχω 15 κομμάτια ξύλο. Τώρα θα πάμε κάτω εκεί που είναι η μπάρα. Τέρμα δεξιά στην μπάρα έχει 3 τελίτσες. Και θα πάμε εδώ πέρα κάτω από αυτή την ασπίδα. Θα πάμε κάτω και εδώ πέρα δείχνει αυτά. Θα πατήσετε εδώ πέρα και φτιάχνετε με αυτό σανίδες. Wooden planks. Έχουμε τώρα 60 σανίδες και με αυτό μπορείτε να φτιάξετε crafting table, που είναι πάγκος εργασίας, και sticks, σαν κάτι σαν καλαμπάκια. Παίρνουμε το crafting table εδώ πέρα, το βάζουμε εδώ, το δεχτούμε κάπου που θέλουμε. Βλέπουμε εδώ πέρα πως μπορούμε να φτιάξουμε πράγματα. Καταρχήν θα φτιάξουμε μια αξίνα, βασικά 2-3. Μπορούμε να φτιάξουμε και ένα σπαθί. Αυτά για αρχή. Και μετά αυτό που πρέπει να βρει ο παίκτης είναι κάρβουνο. Το κάρβουνο είναι αυτό εδώ πέρα. Είμαστε πολύ τυχεροί που το βρήκαμε. Γιατί συνήθως δεν βρίσκεις εύκολα. Καλό είναι να βρείτε τουλάχιστον 5-6 κομμάτια. Και με αυτό το κάρβουνο σας επιτρέπει να φτιάξετε πυρσούς. Δεν θέλω να μπω εδώ μέσα γιατί υπάρχουν. Επίσης πρέπει να βρείτε πέτρα. Πέτρα είναι αυτό το γκρι, που είναι πολύ πιο βασικό από το ξύλο. Αφού βρείτε ξύλο. Που σας βοηθάει να φτιάξετε πέτρινες αξίνες. Δηλαδή όσο πιο καλύτερο είναι το υλικό, με πέτρα είναι πιο δυνατό το ξύλο. Σας βοηθάει να μπορείτε να αντέξει περισσότερη αξίνα. Αν δεν είναι τόσο καλό το υλικό της αξίνας, δεν μπορεί να κρατήσει για πολύ. Βάλουμε.
βρούμε ένα καλά σημείο να φτιάξουμε το σπίτι. Βρήκα κι άλλο κάρβουνο. Πολύ. Όμως έχει πολλές σπηλιές εδώ πέρα και δεν μου αρέσει αυτό. Έχει και από κάτω. Καλό θα είναι να το μαζέψετε όλο όσο υπάρχει. Γιατί με τους πυρσούς μπορείτε να βλέπετε το βράδυ. Σας δίνουν φως. Και απομακρύνουν τα ζόμπια από κοντά σας. Όχι πάντα, αλλά φοβούνται το φως. Να το πω έτσι. Και το πρωί στον ήλιο, άμα υπάρχουν ζόμπι, καίγονται από τον ήλιο. Καταλάβατε? Στα πρώτα στάδια του Minecraft δεν είναι και τόσο δημιουργικά τα πράγματα. Αλλά αφού εξελιχθείτε πιο πολύ, πιστεύω θα είναι πιο ωραία. Θα σας αρέσει. Πάντως είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, δημιουργικό. Επίσης, θα σβήξει λίγο τον ήλιο. Αυτός είναι ο ήλιος. Έχει μεσημεριάσει ήδη μέσα στο μέτρο. Αυτό εδώ πέρα είναι από τα καλύτερα πράγματα που μπορεί να σας τύχει. Είναι iron, σίδηρος. Πέτρινες αξίνες. Έχουμε δει δύο πέτρινες αξίνες. Με ξύλινη αξίνα δεν μπορεί να σκάσει το iron. Μόνο πέτρες και coal. Με iron θέλει πέτρινη αξίνα. Βλέπετε εδώ πέρα. Δεν πειράζει, βρήκα μόνο 5. Είναι πάντως πολύ καλά για αρχή. Αυτό το πέτρινο είναι άμα. Είναι άμα που μπορείτε να φτιάξετε ένα φούρνο και να ψήσετε την άμα. Και μπορείτε να φτιάξετε γυαλί. Για να δείτε από το σπίτι σας τι γίνεται έξω. Οπότε πάω να φτιάξω γρήγορα ένα σπίτι. Το σπίτι δεν χρειάζεται να είναι πολύ μεγάλο για την πρώτη βραδιά. Αφού μαζέψετε περισσότερα υλικά. Όταν μαζέψετε περισσότερα υλικά μπορείτε να το φτιάξετε. Όπως έλεγα και πριν, εγώ θα το φτιάξω λίγο πιο μικρό από ό,τι πρέπει, γιατί δεν προλαβαίνω κιόλας. Είναι αρκετά μικρό, αλλά μιλήσω τα ξύλα, αλλά θα πάρω το άλλο glit, που είναι χώμα, όχι ακριβώς άμα. Θα βάλω εδώ πέρα το crafting table. Ναι. Να φτιάξω και βαθιά. 2. Έτσι μπορεί να φτιάξετε torch. Βάζετε από πάνω το coal και από κάτω το stick. Και έτσι φτιάχνετε torch. Πρέπει να βλέπετε το βράδυ. Να βάλω και 2 απ' έξω. Επίσης πρέπει να μαζέψω και άλλα ξύλα για να φτιάξω και την πόρτα. Μαζεύουμε λίγα ακόμα. Μπορούμε να φτιάξουμε και τα άλλα πράγματα που χρειαζόμαστε. Και έχει πέσει ήδη νύχτα, έχει αρχίσει να πέφτει νύχτα. Σκοτεινιάζει την άλλα. Να βλέπετε εδώ πέρα αρχίζει και νυχτώνει. Είμαι μέσα να φτιάξουμε γρήγορα πέτρα.
πόρτα. 2 πόρτες θα φτιάξω. Ορίστε, 2 πόρτες. Τις πόρτες μπορούν να σπάσουν τα ζόμπι. Απλώς θέλει λίγη ώρα. Οπότε μέχρι να τις σπάσετε μπορείτε να κάνετε άμυνα. Εδώ πάνω. Και από εδώ θα βλέπω αν έρχεται τίποτα κανένας εχθρός. Ένα αρνάκι. Έχει πέσει ήδη νύχτα. Νομίζω μπορεί να κόψει κι άλλο ξύλο. Αυτό που ακούτε είναι ένα ζόμπι. Σπάει την πόρτα. Αυτό είναι ένα ζόμπι. Okay. Δεν υπάρχει τίποτα από μπροστά. Ούτε από πίσω. Ελπίζω να μην υπάρχουν κι άλλα στην περιοχή πολλά. Αυτό εδώ πέρα είναι το φεγγάρι. Είναι τετράγωνο. Δεν ξέρω γιατί. Ακούγεται ένα σκελετός. Και είναι κάπου κοντά. Εμφανίσου. Λοιπόν, αυτός ο οίκος είναι από σκελετό. Και αυτό εκεί που κολυμπάει είναι τα creeper. Όπου είναι από τα χειρότερα πράγματα. Γιατί όταν σας βλέπει κάνει έκρηξη και μπορεί να σας χαλάσει το σπίτι. Οπότε και να μείνετε μετά χωρίς σπίτι. Οπότε καλύτερα να μένετε μακριά. Πού είναι ο σκελετός? Ανώτες. Ο σκελετός κρατάει τόξο και πετάει βέλη. Οπότε μπορεί να σου πετύχει από μακριά. Το σκότωσα. Όχι. Αυτό εδώ πέρα είναι rotten fresh. Είναι σάρκα από ζόμπι, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, παιδιά, κάντε ένα like, subscribe, αν σας αρέσει το βίντεο, και φυσικά ένα share.
Και πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω να σας δείχνω καινούργια πράγματα που δεν ξέρετε για το Minecraft. Αυτά. Να περιμένετε επίσης και το Part 2. Αντίο σας.